εδώ. Όχι από εδώ, από εδώ. Από όπου λέει ο Εργύρος, από όπου άνοιξε. Τράβα, λέει, κουτράβα. Δεν άνοιξα. Πάλι είναι ανοιχτό. Θα δείχνω εγώ σαν Από εδώ που πάλι είναι ανοιχτό. Για να έχει και εσένα παίρνω πρώτα. Ποιος το βάλει το στοιχείο το έκανε. Καραδίμους. Του πάνε στο δίση. δικαιολογείται. Άμα εσύ δεν σου χαίρε με τους σκιές, πω εγώ για μετά. Δικαιολογείται, δεν χτάζει γι' αυτό. Έλα ρε Γιώργη. Γιώργο, θα σε πάρω. Βίντεο στο YouTube θα το βάλουμε. Θα το βάζω, θα το δει η Χριστίνα. Όχι, απόξω χτύπησε. Α, Χτύπησε ένα κλαδί μέσα. Τι να το βάλουμε, το κατρίζουμε. Πήγαμε είναι αυτό. όχι μόνο, να το δώσεις. Όχι, το κατρίζουμε. Έχω σταγόνες. Αλλά είναι που καπρίζει. Άμα δεν κατελεστές τα γόνις, άμα πες. Το μπροστινό και στο πισμό του πάει. Ή εκεί που κάνα φράξα κάτι εδώ, άμα πάει γαλάτσα που δεν έχεις κάρωση. Κάνα δικιάξιμο. Άιντε ρε, πιάνετε σιγά σιγά, δεν θέλουμε. Καλό γουρνούδι. Πιάστε όλοι. Φεύγω και τώρα. Βάρεις ο πάντο. Άιντε.